πάμε να πάμε και λίγο την ευθεία μας. Εκεί, ωραία. Έτσι, ωραία, λίγο δεξιά. Είχαμε βάλει την τρίτη την άλλη φορά, Ναι. Δεν την είχαμε βάλει. Ωραία, για πάμε μια προσπάθεια. Πάτα συμπλέκτη. Έτσι, ελεύθερα. Έτσι, μπράβο, εκεί. Άσου συμπλέκτη. Εκεί, μπράβο. Έτσι, ωραία. Αυτό. Έτσι, εκεί λίγο. Έτσι, ωραία, μπράβο. Χωρίς λόγια, χωρίς σχόλια, σχολιάσουν οι άλλοι τώρα που έρχονται κατά πάνω μας, ενώ δεν έχουν περάσει. Κανονικά πρέπει να περάσει το αυτοκίνητο και μετά να πιάσει δεξιά. Αλλά όπως είδες και οι δυο, και το λεωφορείο και ο άλλος, ήρθαν δεξιά μας. Ενώ αυτός πέρασε πιο σωστά. Ναι. Πέρασε και μετά έπιασε δεξιά. Είναι το λάθος πολλών. Άσε το γκάζι, πίσω από το λεωφορείο πάμε. Έτσι, μπλε και φρενάκι. Έτσι, σιγά σιγά, μπράβο. Έτσι, ωραία. Έτσι, εκεί, μπράβο. Ωραία, βγάλε κενό. Γι' αυτό πρέπει πάντα να προσέχουμε. Είτε έχουμε δίκιο είτε δεν έχουμε, πρέπει να προσέχουμε και τα πιθανά ασφάλματα των άλλων. Το οποίο λέγεται αυτό αμυντική οδήγηση. Εντάξει, Μαρία. Ναι. Για πάντα συμπλέκτη τέρμα, βάλει και την πρώτη. Ωραία. Γκαζάκι. Έτσι και σιγά σιγά, μπράβο, ωραία. Αυτό. Έτσι. Κατάλαβες, ξεκινάει με τον γκάζι. Και να σου ξεφύγει λίγο παραπάνω, σου λέει δεν πειράζει, πάλι ξεκινάει. Πάτα συμπλέκτη, βάλει τη δεύτερη και να προσέξουμε γιατί εδώ έχει και μια στάση λεωφορείο. Δεν ξέρω αν θα σταματήσει. Δεν σταμάτησε. Ωραία. Έτσι, ωραία. Έτσι, μπράβο. Αυτό. Έτσι, συνέχισε. Λίγο ακόμα γκαζάκι, μπράβο. Ωραία. Και πάμε. Πάτα συμπλέκτη, βάλε και μια τρίτη. Έτσι, πολύ ωραία. Έτσι, εκεί, μπράβο. Άσε το συμπλέκτη. Ωραία. Αυτό. Έτσι, ωραία. Έτσι, ωραία, μπράβο. Και συνεχίζουμε έτσι ευθεία. Έτσι. Έτσι, συνέχισε λίγο πάνω από 40. Εδώ. Ναι, κάπως έτσι, να συνηθίσουμε λίγο αυτή την ταχύτητα. Ναι. Και μετά, γιατί το μόνο εύκολο είναι να πατήσω τον γκάζι πάρα πολύ, αλλά λόγω απειρίας, επειδή δεν έχω την εμπειρία, δεν μπορώ να σταματήσω σε μια δύσκολη στιγμή, ούτε μπορώ να το κατευθύνω έτσι όπως πρέπει. Άρα μαθαίνω να πηγαίνω σιγά σιγά πρώτα και τα λέω συνέχεια. Αυτά και μετά πάω πιο γρήγορα. Έτσι, ωραία. Πάμε λίγο γκάζι ακόμα. Έτσι, εκεί, μπράβο. Να αυξήσουμε σταδιακά, έτσι, ωραία. Έτσι, συνέχισε. Έτσι, ωραία, μην βάζεις πολύ δύναμη. Ωραία. Η ταχύτητα που τρέχουμε δεν είναι κατάλληλη για να βάλουμε τέταρτη, εμείς θα τη βάλουμε για να μάθουμε. Είναι ευθεία κάτω από την τρίτη, ίσια κάτω όπως θες πες το, πίσω όπως θες πες το. Ναι. Πάτα συμπλέκτη, άσε το γκάζι, ίσια πίσω το μοχλό. Έτσι, αυτό, άσε το συμπλέκτη. Ξαναλέω, η ταχύτητα που τρέχουμε θα έπρεπε να ήταν παραπάνω για να βάλουμε την τέταρτη. Εμείς για χάρη του μαθήματος να μάθουμε να βάζουμε την ταχύτητα την τέταρτη. Δεν παραπονιέται πάρα πολύ γιατί είναι πετρελαιοκίνητο. Αν ήταν βενζίνη θα κλωτσούσε σαν χαζό. Ναι. Εντάξει. Και τώρα επειδή ανέβηκαν τα χιλιόμετρα λίγο παραπάνω, είναι λογικό που σου φεύγει λίγο αριστερά, λίγο δεξιά. Σε αυτή την περίπτωση, άμα δεις ότι φεύγει πολύ, αυτό που πρέπει να κάνεις είναι να αφήσεις τον γκάζι. Ναι. Έτσι προλαβαίνεις να το διορθώσεις. Έτσι, ωραία. Έτσι, συνέχισε το. Έτσι, μπράβο. Έτσι, ωραία. Συνέχισε το, έτσι, ωραία. Πίεσε λίγο γκάζι. Έτσι, εκεί, μπράβο. Ωραιότατα. Έτσι, ωραία. Ωραία. Πού είπαμε μας πας? Από εδώ. Ναι. Καρδίτσα πάμε. Θα πάμε να συναντήσουμε τον Γιατρόπουλο που μπορεί να είναι στο Ωραία. χωριό του ή τον Ωραία. Αποστόλη. Ας μάθουμε τη μισή διαδρομή λίγο πιο κάτω και βλέπουμε. Έτσι, ωραία. Για πάμε. Έτσι, ωραία. Ναι, μην είναι δεξιά εσύ. Έτσι, εδώ λίγο. Δεν είναι δύσκολη στροφή, συνέχισε, με φοβάσαι και εγώ εδώ. Συνέχισε τον γκάζι, συνέχισε. Συνέχισε, με φοβάσαι. Πολύ εύκολο, απλά δεν φαίνεται, δεν έχει ορατότητα. Είναι πολύ απαλή. Έτσι, αυτό, μπράβο. Έτσι, ωραία. Εκεί, ωραιότατα. Πάτα λίγο γκάζι.
Έτσι, να φτάσουμε 70 για λίγο. Εκεί δεν πειράζει αν σου ξεφύγει από τη λωρίδα, δεν έρχεται κανένας πίσω. Είναι μακριά το φορτηγό. Εκεί. Έτσι, μην το αυξάνεις παραπάνω. Εκεί προσπάθησε. Έτσι, ωραία. Μπράβο. Ξαναπάτα λίγο γκάζι. Έτσι, εκεί. Έτσι, ωραία. Πάτα λίγο. Πάτα. Εκεί, μπράβο. Ωραία, έτσι θα το μάθουμε. Και τώρα άστο εντελώς. Ωραία. Και θα στρέψουμε δεξιά, άναψε το φλάς πάνω. Ωραία. Έτσι εδώ. Έχει ένα δρομάκι πριν το κόκκινο. Πάτα ζήλε και φρενάκι, κόψε. Και αν δεν προλαβαίνεις, μπαίνεις με την τέταρτη και την αλλάζεις μετά την ταχύτητα. Προκειμένου να χάσεις τον έλεγχο, μπαίνεις έτσι φρεναρισμένη. Μπες εδώ μέσα. Στρίψτε το, πιο μπροστά να πάει. Πιο δεξιά, κράτα το συμπλέκι. Και περίμενε. Έτσι, ωραία, βάλε και την πρώτη, ναι. Κατάλαβες, αντί να αγχωθούμε να βάλουμε ταχύτητα, βάλε πρώτη. Εντάξει, εκεί, απλά το έχεις λίγο παραπάνω, γι' αυτό δεν πήγαινε αριστερά. Ωραία, και τώρα μόλις ανάψεις το πράσινο, θα ξεκινήσεις να πας λίγο πιο πάνω, άναψε, γκαζάκι λίγο. Θα πας λίγο πιο πάνω και πας εδώ αριστερά. Σιγά σιγά, άναψε κλάσσα αριστερό. Έτσι, ωραία. Εκεί, μπράβο. Έτσι, ωραία. Έτσι. Πάντα συμπλέκτη, να και τα περιμένεις. Έτσι, ωραία. Πάντα συμπλέκτη. Εκεί. Και φρενάκι, ίσχυονε το. Ίσχυονε. Εκεί. Κλάσσα αριστερό. Και περίμενε με την πρώτη ταχύτητα, γιατί εδώ ανάβει ξαφνικά και κρατάει για λίγο. Οπότε θα πάμε και θα γυρίσουμε. Το έχουμε ξανακάνει αυτό, νομίζω. Εντάξει, ωραία. Έχω την εντύπωση. Ωραία, εγώ δεν θυμάμαι που θα έπρεπε να θυμάμαι. Το είχαμε κάνει άλλη μια φορά, Στο... ναι. Δεύτερο, τρίτο, κάπου εκεί. Ναι. Έτσι. Ωραία. Και τώρα προσέξουμε εδώ πέρα, θα σε βοηθήσω κι εγώ αν χρειαστεί. Ωραία, πάμε. Καζάκι, μην το φοβάσαι, απλά κοίτα. Σε τέτοια δρομάκια όταν ξεκινάς, οι άλλοι τρέχουν να προλάβουν. Ανάβει πράσινο, αλλά ο άλλος τρέχει να προλάβει το πορτοκαλί από τη δικιά του τη μεριά. Εδώ λίγο ανοιχτά, έτσι εκεί. Ωραία. Πάτα συμπλέκτη, πάλι τη δεύτερη. Άρα τι πρέπει να κάνω, να μην ξεκινήσω γρήγορα με το που ανάβει πράσινο σε μένα. Εντάξει. Ή τουλάχιστον να προσέξω καλά. Έτσι, ωραία. Και πάμε. Πάτα συμπλέκτη, βάλε και την τρίτη. Εκεί, έτσι, ωραία. Άρα συμπλέκτη. Ωραία. Μπράβο. Εκεί, έτσι. Ωραία. Μια χαρά. Ωραία, λίγο γκάζι, μπράβο. Ωραία, και τώρα περάσουμε στην τέταρτη ήρεμα. Μην βιάζεσαι. Πάτα συμπλέκτη, άσε γκάζι. Και μετά απλώνεις χέρι, έτσι, ευθεία κάτω. Ωραία. Ή ευθεία πίσω, όπως θες, πες το. Εκεί, μπράβο. Ωραία. Έτσι, ωραία. Αυτό. Έτσι, ωραία. Έτσι, μια χαρά. Τώρα πάμε καλύτερα από εδώ. Από εδώ είναι η θάλασσα. Εκεί πηγαίναμε για καρδίτσα. Δεν θέλουμε στα χωράφια. Θέλουμε θάλασσα. Κάναμε λάθος, γι' αυτό γυρίσαμε πάλι από εδώ πέρα. Έτσι, χαρά. Ωραία, μια χαρά. Έτσι, μπράβο. Εδώ αν δυσκολεύεις αφήνεις λίγο γκάζι, δεν είναι ντροπή. Έτσι. Εδώ τώρα ήταν η στροφή αυτή που δεν φαινόταν όταν πηγαίναμε. Ναι. Που σου λέω ότι είναι εύκολη. Έτσι, εκεί, μπράβο. Ωραία. Έτσι, μπράβο, ωραία. Μια χαρά. Ωραία, τότε. Να δούμε τι βαθμό θα μας βάλουν τώρα, μόλις δουν το βίντεο και οι άλλοι, να δούμε τι θα πάρουμε για έναν καλό βαθμό ή θα μας πούν πάλι. Βέβαια, εσύ θες και βαθμό, εντάξει, για όλα. Εντάξει. Εννοείται. Έτσι. Και σχόλια θέλουμε. Και σχόλια, ναι. Να πούμε το όνομά του, θέλουμε καλό σχόλιο. Έτσι, πάμε εκεί, μπράβο. Αυτό. Μια χαρά. Έτσι, ωραία, μπράβο. Τα σχόλια είναι που ανεβάζουν το κανάλι και τα like. Αυτό είναι, όταν βάζεις like και σχόλια, ό,τι καλύτερο. Έτσι, ωραία.
Έτσι λοιπόν το μαθαίνουμε. Μαθαίνουμε πρώτα με μικρή ταχύτητα και μετά σιγά σιγά ανεβαίνουμε τα χιλιόμετρα. Όχι κατευθείαν μόλις δεν ξέρουμε. Ωραία, πάτα συμπλέκτη, βάλε την πρώτη. Έτσι, γκαζάκι καλό, μην το φοβάσαι. Μπράβο, ωραίο, έτσι. Καλύτερα να μου γκρίσει και να ξεκινήσει. Πάτα συμπλέκτη, βάλε δεύτερη. Τώρα φεύγει αμέσως. Παρά να σου σβήσει, δεν θέλει γκάζει δεύτερη ταχύτητα και τρίτη υπόλοιπες. Μόνο πρώτη και όπιστα. Τις πρώτα λίγο. Ωραία. Εντάξει, το έκανες και τις άλλες φορές, απλά δεν σου το έλεγα. Έτσι, ωραία. Έτσι, και πάμε ήρεμα στην τρίτη. Πάτα συμπλέκτη. Έτσι, βάλε και την τρίτη. Έτσι, εκεί, μπράβο. Πάω συμπλέκτη, έτσι, ωραία. Οπότε μόνο η πρώτη θέλει για να Μόνο η ξεκινήσει. πρώτη και γκάζι. όταν είναι σταματημένο το αυτοκίνητο τότε θέλει γκάζι. Οι άλλες δεν θέλουν.